Φτάσαμε στους Δελφούς. Δεν είμαι ο πρώτος, πριν από μένα έφτασαν χιλιάδες. Και φυσικά κάποια στιγμή έφτασε και ο Απόλλωνας, γιατί δεν ήταν ο πρώτος κύριος του ιερού. Ο θρύλος λέει πως πριν το γεννήσει η μάνα του Ηλιτό, την πήρε στο κυνήγι ένας δράκοντας ονόματι Πίθωνας που κατοικούσε εδώ στους Δελφούς. Όταν πια μεγάλωσε ο Απόλλωνας, ήρθε εδώ και τον σκότωσε. Ένας άλλος θρύλος λέει πως τον έφερε η μάνα του Βρέφος ακόμα εδώ. Και με ένα μικρό τοξάκι σκότωσε τον δράκοντα. Και έτσι έγινε ο κύριος του ιερού. Η Δελφή είναι ο ομφαλός της γης. Ο μύθος λέει πως για να μπορέσει ο Δίας να βρει το κέντρο της γης, άφησε 2 αετούς να πετάξουν. Έναν από την Ανατολή και έναν από τη Δύση. Συναντήθηκαν ακριβώς πάνω από το ιερό των Δελφών. Αυτός ο μύθος φτιάχτηκε για να δώσει σημασία στην κεντρική θέση των Δελφών. Για του λόγου του αληθές θα το δούμε στο χάρτη. Όπως βλέπουμε, η Δελφή είναι στο κέντρο και του ελλαδικού χώρου, αλλά και όλου του αρχαίου ελληνικού κόσμου, ο οποίος περιλάμβανε και την Κατοϊταλία και τη Μικρά Ασία και ουσιαστικά όλη τη Μεσόγειο. Και άντε και έφτανε στο μαντίο. Πώς έπαιρνες χρησμό? Αρχικά έπρεπε να πας να εξαγνιστείς στην ιερή πηγή, την Κασταλία. Μετά έπρεπε να θυσιάσεις ένα ζώο, μία κατσίκα συγκεκριμένα. Γιατί κατσίκα? Γιατί κατά το θρύλο μία κατσίκα ανακάλυψε το μαντίο. Ένας βοσκός εδώ πέρα στην περιοχή, ο Κουρίτας, έβοσκε τα κατσίκια του στο μέρος εδώ πέρα. Μία κατσίκα πλησίασε στο ιερό χάσμα που έβγαιναν οι αναθυμιάσεις που έδιναν τους χρησμούς και έπαθε ζαβλαμά. Πάει ο βοσκός να δει τι έπαθε η κατσίκα, παθαίνει και το ζαβλαμά. Στην αρχή μπερδεύονταν. Παθαίνουν όλοι ζαβλαμά και πέφτανε μέσα στο χάσμα. Γι' αυτό κατέληξαν να βάλουν ένα τρίποδα πάνω από το χάσμα για να κάθονται και πάνω η πυθία και να μην πέφτει μέσα στο χάσμα σαν κέρμα στη σχισμή. Η πυθία καθόταν επάνω στον δελφικό τρίποδα, μασούσε φυλαδάφνης, ανέπνεε τις αναθυμιάσεις, έμπαινε σε έκσταση και έβγαζε κραυγές άναρθρες. Αργότερα οι ιερείς μετέφραζαν τις κραυγές σε έμετρο λόγο, σε ποίημα που ήταν ο χρησμός. Με αυτά και με εκείνα, με τόσους ανθρώπους να έρχονται στο μαντίο γεμάτοι απορίες, έγινε ένα τεράστιο think tank. Η πληροφορία τότε όπως και τώρα είναι το πιο ισχυρό πράγμα στον κόσμο. Επομένως, μπορούσε να δώσει πολύ ακριβείς χρησμούς. Δεν ήταν μαντεία, ήταν γνώση. Τα πρώτα χρόνια το μαντίο έδινε χρησμό μόνο μία φορά το χρόνο. Τα γενέθλια του Απόλλωνα. Όταν αυξήθηκε η ζήτηση και ανέβηκε το engagement του ιερού, αποφάσισαν να το αυξήσουν και πήγε στις 9 μέρες το χρόνο για 9 μήνες πάλι στα γενέθλια του Απόλλωνα στις 7 του μηνός. Ο μόνος που κατάφερε να πάρει χρησμό πέρα από αυτές τις ημερομηνίες είναι ο Μεγαλέξανδρος. Ήρθε στο μαντίο και του είπανε: «Αχ, μας συγχωρείτε, είμαστε κλειστά. Ανοίγουμε στις 7 του μηνός». Ο Αλέξανδρος τους είπε: «Παιδιά, sorry κιόλας, έχουμε και δουλειές. Έχω και μια εκστρατεία να κάνω». Και πήρε την πυθία, λέει ο θρύλος, την έβαλε μες στο ναό με το ζόρι και την ανάγκασε να δώσει χρησμό. Φυσικά θετικό. Αν τολμούσε, ας έδινε κι άλλο. Και μιας και είπα Αλέξανδρο, θυμήθηκα τη Μακεδονία και μια τραγική ιστορία. Υπήρχε εδώ μπροστά στο ναό του Απόλλωνα ένα μνημείο που το ετοίμαζε ο βασιλιάς Περσέας, ο τελευταίος βασιλιάς της Μακεδονίας. Έκανε όμως παράλληλα πόλεμο με τη Ρώμη. Ο Ρωμαίος στρατηγός Εμίλιος Παύλος τον κέρδισε και όταν ήρθε στους Δελφούς βρήκε το μνημείο του ηττημένου εχθρού του σχεδόν έτοιμο και το τελείωσε βάζοντας επάνω το δικό του Ανδριάνο. Δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως ότι το κέντρο της λατρείας του Θεού στους Δελφούς είναι ο ίδιος ο ναός. Αυτός πίσω μου είναι ο τρίτος πέτρινος που υπήρξε στο σημείο αυτό. Αλλά πιο ενδιαφέρον έχουν οι μυθικοί ναοί. Ο πρώτος από κλαδιά δάφνης, ο δεύτερος από κερί μελισσών και ο τρίτος από χαλκό. Φανταστείτε το ιερό τίγκα στα υπέροχα αρχαία αγάλματα. Από αυτά τα περισσότερα καταστράφηκαν ή κλάπηκαν. Πέρα από κάποια ελάχιστα που βρέθηκαν στις ανασκαφές, όπως το άγαλμα του Αντίνου. Αλλά ποιος είναι ο Αντίνοος? Ο Αντίνοος ήταν ένας νεαρός Έλληνας. Τον ερωτεύτηκε σφόδρα ο αυτοκράτορας Αδριανός. Τον πήρε μαζί του, τον είχε μονίμως δίπλα του, σαν security blanket. Κάποια στιγμή σε ένα ταξίδι στον Νείλο, ο Αντίνοος πνίγηκε. Είπαν πως μάλλον αυτοκτόνησε για να χαρίσει τα χρόνια του στον αυτοκράτορα. Ο αυτοκράτορας, απαρηγόρητος, διέταξε να ιδρυθούν αγάλματά του στα ιερά όλου του κόσμου. Αυτό το άγαλμα των Δελφών βρέθηκε το 1894.
Για να μπεις στο ιερό έπρεπε να περάσεις από την Ιερά Οδό, που ήταν ένας δρόμος γεμάτος δεξιά και αριστερά με υπέροχα πανέμορφα κτίρια, τα περισσότερα σήμερα ερείπια, τα οποία λεγόταν θησαυροί. Ήτανε κτίρια αφιερώματα στο Θεό των Δελφών. Ο πιο καλοδιατηρημένος από όλους τους θησαυρούς του Δελφούς είναι ο θησαυρός των Αθηναίων, που μας είχε και μια εκπληξούλα. Η εξωτερική του τύχη είναι γεμάτη επιγραφές. Είναι κυρίως επιγραφές τιμητικές για τους πολίτες των Αθηνών. Αλλά μέσα σε αυτές υπήρχαν και 2 επιγραφές με μουσικές νότες. Και μιας και είπα για μουσικούλα και έχουμε 5G στο χώρο, θέλω να συνδεθώ να ακούσουμε λίγη αυθεντική αρχαία ελληνική μουσική. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Εμείς όλοι από εδώ πέρα, από Θεσσαλονίκη, τα φιλιά μας και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Και θα μου πείτε, πώς ξέρουμε τόσα πολλά για τους Δελφούς? Από το μεγαλύτερο travel blogger της αρχαιότητας, τον Παυσανία. Ο Παυσανίας ταξίδεψε στην ύστερη αρχαιότητα τον ελλαδικό χώρο και έγραψε τουριστικούς οδηγούς επί της ουσίας, οι οποίοι μας σώθηκαν. Όταν ήρθε στους Δελφούς, πέρασε πρώτα από το ιερό της Προνέας Αθηνάς που βρισκόμαστε, του ναού δηλαδή. Εδώ πέρα υπάρχει ένα από τα ομορφότερα και πιο εντυπωσιακά οικοδομήματα της αρχαίας Ελλάδος, η Θόλος. Ο Παυσανίας για κάποιο λόγο αγνοεί παντελώς τη Θόλο. Hashtag I don't know her. Αλλά μαθαίνουμε και τη Θόλο από άλλους συγγραφείς, όπως το Βιτρούβιο, που μας λέει ότι την έχτισε κάποιος Θεόδωρος είτε από τη Φωκίδα είτε από τη Φώκια. Θα μου πείτε, αυτό το μνημείο είναι μοναδικό στον αρχαίο κόσμο? Όχι. Μία αντίστοιχα μοναδική και πανέμορφη Θόλος υπάρχει και στο ιερό του Ασκληπιού στην Επίδαυρο, που είναι επίσης τυλιγμένη στο θρύλο και στο μύθο. Θα τη γνωρίσουμε όμως από κοντά, αφού είναι η επόμενη στάση μας.